Γεια και χαρά σε όλους. Στο απόψινό βίντεο θα δείτε μία σύλληψη ενός μικρού μαγιάτικου, το οποίο μου έδωσε μια φανταστική μάχη. Δυστυχώς έμεινα από μπαταρία πάνω στη μάχη 1 λεπτό περίπου πριν το βγάλω το ψάρι έξω. Πιστεύω θα το είχα βγάλει πιο νωρίς, αλλά το ψάρι είχε πιαστεί από κάτω από το λαιμό εδώ, οπότε ήταν λιγάκι δύσκολο να το φέρω εκεί που ήθελα. Μου έκανε κάποια γυρίσματα δεξιά αριστερά, ήρθε προς τα εμένα κάνα 2 φορές. Ήταν πολύ ωραία μάχη. Ήθελα να δοκιμάσω το Άγκιντό με ένα τέτοιο ψάρι, εκτός από σαργούς που πιάνω συνήθως, και το καταευχαριστήθηκα. Ήταν φοβερή μάχη. Επίσης θα δείτε και κάποια άλλα ψαράκια που πιαστήκανε, πάρα πολλά στηράκια, ένα πολύ ωραίο μελανούρι που πιάστηκε ακριβώς στο πέσιμο που έκανε το τεχνητό, λες και ξέρω εγώ περίμενε στο ίδιο σημείο, ας πούμε, και αυτό μου έδωσε μια πολύ ωραία μάχη. Και εύχομαι να σας αρέσει και να συνεχίσετε να παρακολουθείτε τα βίντεο μου. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ όλους για τη στήριξη, για τα σχόλια, για τα like, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν παιδιά, πούμε 2 λογάκια στα γρήγορα για τον εξοπλισμό. Είναι ένα Άγκιντό 5G, 5 γραμμάρια max, με ένα Vanford 1000, ένα εντρουντεράκι έχω πάνω, τσιτσουρινόγια, βαρίβας P04 και 0165 Yuki Neox. Για πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Αυτό είναι κάτι καλύτερο. Είναι πιο μεγάλη στήρα. Αχ, Θεέ μου. Και άλλη στήρα. Ομορφιά, κάτσε. Τέλεια. Απλά πανέμορφη. Τουλάχιστον έχει στήρες και γίνεται λίγο τζότζελο.
Όχι ρε. Α, γλιτούσαμε. Ωραία. Λοιπόν, θα αλλάξω τεχνητό, θα βάλω κάτι πιο βαρύ. Γιατί αλλάζει και το βάθος. Λοιπόν, για να δοκιμάσουμε μερικές βολές εδώ. Ω, καλό. Καλό μουντάρισμα. Στήρα πάλι. Η μέρα της στήρας θα ονομαστεί σήμερα. Φανταστικά ψαράκια, πανέμορφα και αχόρταγα από ό,τι φαίνεται. Έφυγες καλή μου. Τρομάζω με την ιδέα να έρθω ultra light εδώ. Θα γίνει σφαγή με τις στήλες. Και πάλι κάτι πήγε να κάνει. Να το. Όχι. Χάσαμε ό,τι ήταν. Ξάλουσε. Αφήσουμε λίγο να βυθιστεί. Αν και αυτά δεν πάνε πολύ κάτω. Ναι. Ναι. Αυτό δεν είναι στήρα όμως. Αυτό σίγουρα δεν είναι στήρα. Έλα Γκίντο. Έχω μια ιδέα. Πήρε δρόμο πάλι. Ναι, αυτό μπορεί να είναι και πελαγίσιο. Για να δούμε. Τώρα με πάει δεξιά. Τάψε, όχι. Μου τάψε. Όχι, εδώ είναι, έρχεται προς τα εμένα το ψάρι. Να δω τι είναι. Έφυγε πάλι. Δεν θέλω να το καργάρω πολύ.
Καλά. Καλά. Να πάρουμε μερικές χεριές. Ωραία μάχη. Αλλά πού με πάει? Όχι, εκεί που με πάει δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Λοιπόν παιδιά, πάνω στη μάχη έμεινα από μπαταρία. Με αυτό εδώ το ωραίο το μανάλι. Έμεινα από μπαταρία. Κρίμα, γιατί μου έκανε 2-3 γυρίσματα το ψάρι. Φανταστικά. Έξω ριχάσε, πέτρες, να τρίβει, χαμός. Ήμουνα εκεί κάτω, φανταστείτε, είναι 15 μέτρα περίπου εκεί. Με έφερε εδώ, με ξαναγύρισε πίσω και το έβγαλα εδώ πάλι πίσω. Εντάξει, φοβερή μαχούλα. Τέλεια, ελπίζω να φαίνεται στο βίντεο. Ήταν μια πολύ ωραία μάχη. Τέλεια, φοβερό, το ευχαριστήθηκα. Ναι, κάτι καλό είναι εδώ. Ναι. Μαύρο πρέπει να είναι. Αυτή η συμπεριφορά είναι μαύρο. Πρέπει να είναι κάτι, στήρα πρέπει να είναι. Ναι. Όχι, σαργός από την πάντα. Είναι κακάρελος από την πάντα. Άχι ρε, ρουφιάνε. Και νόμιζα ότι πιάσαμε κάθε θηρίο. Μας την πατήσαμε έτσι. Πιάστηκε αυτή η πάντα και νόμιζα ότι έφερνα παιδιά κανένα, ξέρω εγώ, δίκυλο σαργό, ας πούμε. Κερατούκλης. Θα ρίξουμε άλλη μια, αφού πιάσαμε ένα ψαράκι. Μήπως okay, let's go. Όπα, να το. Ρε εσύ. Καλό. Ναι, καλό ψάρι. Καλό, πολύ καλό. Την πάτησα την κάμερα. Τώρα την πάτησα, δεν την πάτησα. Ωραία, μια μελανούρα. Τρελό. Φοβερό ψάρι.